Τι έγινε, μίλησε ο πατέρας του που κάνει κι αυτός. Ο μπαμπάς μιλάει. Μπαμπάς. Και όσοι όλοι προφήτης θα σε φιλήσω. Όχι, τι, με φιλήσεις. Είσαι αξούριστος ρε Πασά, θα με πληγώσεις. Εγώ μες στα κοντοσέντερ τι να βγάζει. Έχω μια πολύ ακραία. Ορίστε Πασά μου. Γιατί η ψυχή του μπαμπά να μιλάει σαν κύφτιανα. Και σου πω πες τα τουρκικά. Τίποτα. Να Πασά μου τίποτα. Ένα πουλάκι πέρασε που μιλά. Να σου πω Πασά μου, γιατί μιλούσε τουρκικά Σαν κύφτιανα. Σαν κύφτιανα δεν το ξέρεις. Τι να ξέρω. Όταν πεθαίνει ένας καλός άνθρωπος και πάει για τον παράδεισο, το σταματάνε, το στέλνουν διακοπές μια εβδομάδα στη Ζάκη. Μίλα του μην το φορά. Τι μαθαίνει κανείς δίπλα σου μεγάλε δάσκαλε προφήτη. Μέσα να σου κουρέσουμε τη στολή του προφήτη. Όχι στολή, την κατσαρόλα. Μέσα να κρατήσουμε τον οντόμπρε. No. Κίτσε. Να έρθουν τα όρια να τα καούλια. Είναι προφήτης παρόν. Κόμμα από τον κόμμα σας πάει στολή. Δεν είναι μόνο η στολή, Αλλά είναι και το κορμί. και πώς σας λένε. Μουά, Τουά, Ζούλη. Ζούλη. Yes, Και από πού βγαίνει. το Καραγκιόζούλη. Αλλά τα κορίτσια με φωνάζουν και Ζάκη. Και δεν μου λέτε. Ναι. Είστε παντρεμένοι. Όλα λεπτομέρειες. Καλέ, εσύ είσαι παντρεμένη. Εγώ όχι καλέ, αφού εγώ είμαι κόρη. Και εγώ κόρος, θες να παντρευτούμε να κάνουμε κορώνια. Καλέ, τι ωραία που τα λέτε. Τι ωραία που τα τρώω να δεις. Τώρα που σας βλέπω καλύτερα, Ναι. είστε πολύ γλυκούλοι. Ναι, είχα πέρσει στο λάκι το γλυκό. Φαΐ δεν